Μα γιατί να ανακατέψεις φλούδες λεμονιού, αλάτι και μαγειρική σόδα? Ξέρουμε καλά πως το λεμόνι είναι θησαυρός και πως έχει δεκάδες χρήσεις στην καθημερινότητα. Αλλά είναι όντως απαραίτητο να το συνδυάσεις με αλάτι και σόδα? Και όμως, ναι. Ειδικά αν έχεις βαρεθεί τα πανάκριβα καθαριστικά γεμάτα χημικά και ψάχνεις κάτι απλό, φυσικό, οικονομικό και αποτελεσματικό. Γιατί αυτό το μείγμα είναι τρίο θαύμα. Καθαρίζει, απολυμμένει, ξεβρωμίζει και αποσμεί σε δευτερόλεπτα. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Αν αγαπάς τις λύσεις μηδενικού απορρίμματος, θα λατρέψεις αυτό το καθαριστικό με βάση τις φλούδες λεμονιού. Δεν χρειάζεται να γίνεις μικρός χημικός, η συνταγή είναι πανεύκολη. Οδηγίες. Μάζεψε τις φλούδες από αρκετά λεμόνια. Βάλε τις φλούδες στο blender, πρόσθεσε μισή κούπα νερό, μία κουταλιά της σούπας αλάτι, μία κουταλιά μαγειρική σόδα. Χτύπα μέχρι να γίνει ομοιογενής πάστα. Έτοιμο. Έχεις ένα καθαριστικό σε μορφή πάστας, πρακτικό, οικονομικό και τρομερά αποτελεσματικό. Και μυρίζει υπέροχα. Εναλλακτική για πιο υγρή μορφή. Αν προτιμάς καθαριστικό σε υγρή μορφή, υπάρχει λύση. Στο blender πρόσθεσε 3 κουταλιές ενόπνευμα καθαρισμού για απολύμανση και 3 κουταλιές υγροπιάτων για έξτρα απολύπανση. Χτύπα καλά και σούρωσε με λεπτό σουρωτήρι. Βάλε το υγρό σε μπουκάλι με ψεκαστήρα. Τι προσφέρουν τα υλικά? Το λεμόνι είναι φυσικό αντιβακτηριακό, διαλύει λίπη, αφήνει φρεσκάδα. Το αλάτι, ήπιο αποξεστικό, ξεκολλάει βρωμιές, ενισχύει τη δράση. Μαγειρική σόδα, αποσμητικό, απολιπαντικό, αντιάλατα. Γιατί είναι τόσο αποτελεσματικό? Είναι 100% φυσικό, χωρίς τοξικά χημικά. Είναι σούπερ οικονομικό, έχεις ήδη τα υλικά στην κουζίνα και είναι πολύ λειτουργικό. Καθαρίζει, απολυμμένει, απολιπαίνει, αποσμεί. Πού μπορείς να το χρησιμοποιήσεις? 1. Για στραφτερή κουζίνα. Πάνω σε πάγκους, νεροχύτες, εστίες, ανοξίδωτες επιφάνειες. Άφησε το λίγα λεπτά και σκούπισε με νοπό σφουγγάρι. 2. Για καμένα σκεύη. Ρίξε μια κουταλιά στον πάτο, άφησε το 10 λεπτά, τρίψε, ξέπλυνε. 3. Για μαυρισμένους αρμούς πλακιδίων. Ψέκασε, άφησε 15 λεπτά, τρίψε με μια παλιά οδοντόβουρτσα. 4. Για ψυγείο χωρίς μυρωδιές. Καθάρισε με πανί, βουτυγμένο στο μείγμα, ξέπλυνε, σκούπισε. 5. Για βρύσες χωρίς άλατα. Άφησε το 10 λεπτά, ξέπλυνε, σκούπισε με στεγνό πανί. 6. Για μπάνιο πεντακάθαρο. Πέρασε με σφουγγάρι σε μπανιέρα, ντουσιέρα, νηπτήρα και ξέπλυνε. 7. Για δύσκολους λεκέδες ρούχα. Φτιάξε πάστα με χυμό λεμονιού, σόδα και αλάτι. Άπλωσε στον λεκέ, άφησε 10 λεπτά, ξέπλυνε ή βάλε πλυντήριο. 8. Για φυσική αποσμητική δράση στο σπίτι. Βάλε σόδα και αλάτι σε μπολάκι, ρίξε λίγες σταγόνες λεμόνι, τοποθέτησε σε ψυγείο, ντουλάπι ή δωμάτιο. Πρόσθεσε αιθέρια έλαια, τεϊόδεντρο λεμόνι λεβάντα, για άρωμα και έξτρα δράση. Χρησιμοποίησε παλιά οδοντόβουρτσα για δύσκολα σημεία. Κάνε δοκιμή σε μικρή επιφάνεια πριν το εφαρμόσεις σε ευαίσθητα υλικά. Στο κανάλι μας υπάρχουν αρκετά βίντεο για τα λεμόνια, το αλάτι και τη μαγειρική σόδα. Πάρτε μια γεύση και τους σχετικούς συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή.